Και hello guys, Μέρστερ εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι μου. Και σήμερα παιδιά έχουμε να ανοίξουμε καινούργια containers. Κάτι καλό γιατί σήμερα πέρασα πάρα πολύ δύσκολα, διότι κάποια παιδιά από το Greek community βέβαια αποφάσισαν να με τραβήξουν ένα βίντεο και να το ανεβάσουν για ban. Βέβαια αποδέχτηκε το ban έγινε αποδεκτό, κανονικά θα είχα ban αυτή τη στιγμή. Όμως άνοιξα ticket και έκανα παράπονα και λύθηκε το θέμα. Λοιπόν, έχω να πω ότι να μάθετε λίγο κάποιοι να κάνετε σωστά τη δουλειά σας, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε τα containers, γιατί έχω πολύ μεγάλη ανυπομονησία να δω τι θα τύχω σήμερα. Ελπίζω να πάρω καλά πράγματα, γιατί δεν έχω τίποτα από ό,τι βλέπετε. Και ναι, λοιπόν, μην ξεχάσεις τον κωδικό μου βέβαια, πρωτού πάμε στο βίντεο, ο οποίος είναι αυτός εδώ πάνω. Βάλ τον και θα με βοηθήσεις πάρα πολύ να ανέβω level ως influencer και να έχουμε ακόμα πιο πολλά και extreme βίντεο. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε τα containers. Λοιπόν, αυτά είναι τα σημερινά μας containers. Είναι από παλιό FlexPass, από τα αγαπημένα μου, βέβαια εγώ δεν το έχω προλάβει να το πάρω γιατί κάτι είχε γίνει, δεν έβαζα λεφτά εγώ τότε στο παιχνίδι. Ο στόχος μας είναι να τύχουμε αυτό το αμάξι, ή αυτό, ή αυτό. Αυτό το έχω, ή αυτό. Ένα από αυτά τα αμάξι που σας έριξα. Αυτό δεν με καίει τόσο, δεν το θέλω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο container. Έχουμε 25. Wow, πόσο τέλειο ανοίγει. Lego. Έλα, το αγαπώ. Λοιπόν, ελπίζω να μου δώσεις πράγματα που δεν τα έχω αυτή τη φορά, γιατί θέλω πράγματα που δεν τα έχω, όχι που τα έχω. Μπράβο, δώσε μου λίγα gold, γιατί έχω ξεμείνει τελείως. Και θα να φτιάξω ένα αμάξι. Όταν είχα πληρωθεί, το πήρα! Επιτέλους ένα αυτοκίνητο! Επιτέλους! Άντε, γεια! Το πήρα, μάγκες! Το πήρα! Άντε, γεια! Πρώτο βίντεο που πετυχαίνω το καλό αμάξι. Πρώτο βίντεο, το ορκίζομαι. Δεν έχω ξαναπετύχει καλό αμάξι σε βίντεο. Και τη στολή! Εντάξει, σήμερα είναι η τύχη μου μετά από όλα αυτά που έγιναν. Δεν εξηγεί τελειώς, το ορκίζομαι. Α, το έχω αυτό το αμάξι. Φανταστείτε θα μου δίνει κι άλλο. Αλλά το πήρα από spin αυτό. Τυχαία και αυτό χωρίς record. Τόσο άτυχη ήμουν εκείνη τη μέρα. Απλά τα έχω τα περισσότερα. Και άλλη στολή! Έχω τύχει σήμερα. Ένα ακόμα αμάξι να μου δώσεις. Καλά, μην είμαι και χάριστη. Ένα ακόμα αμάξι θα είμαστε πάτσι. Μου έχει δώσει τρία αμάξια. Ψέματα, 2 αμάξια. Άιντε, τελειώνουν. Για να δούμε. Και άλλη στολή! Μπρο, τι γίνεται σήμερα. Φανταστείτε να μου βάλουν και άλλη φορά, θα τα πάρω όλα. Αλλά δεν προλαβαίνω. Έλα ρε. Τελευταίο κουτί, πάμε μάγκες, καλή τύχη. Για να δούμε. Εντάξει, καλό, αλλά όχι και τέλειο. Λοιπόν, τελευταίο κουτί μας έδωσε αυτό. Πήρα αυτά που ήθελα. Τελείωσαν τα containers. Πάμε τώρα παιδιά να δούμε λίγο αυτά που πήραμε. Πήρα αυτά εδώ, τα 2 και κάποιες στολές. Λοιπόν, θέλω λίγο να φτιάξω αυτό το αυτοκίνητο, γιατί δεν είχα gold να το φτιάξω. Και δεν μπορούσα να το φτιάξω χωρίς gold.
Δεν είναι και ακριβό, αλλά εντάξει. Ρε, εμένα ξέρετε ποιες ζάντες μου αρέσουν πάρα πολύ. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Πούντες. Πού είσαι? Αυτές. Και δεν μου τις δίνει. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσει τώρα πόσα gold για αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε πόσο τέλειες είναι αυτές οι ζάντες. Έλα ρε φίλε, τώρα στενοχωρήθηκα. Αλλά μετά από όλα αυτά που γίνανε σήμερα, πες, καλά είσαι Μερή. Λοιπόν, wow! Έλα ρε! Top. Βρήκα κατάλληλη ζάντα εγώ τώρα εδώ. Από πάνω δεν βάζω κάτι. Είναι λίγο τραγικό νομίζω αυτό. Όχι λίγο πολύ. Λοιπόν, να το φτιάξω και μηχανικά. Τώρα άμα βγει μεγάλο το βίντεο δεν ξέρω αν θα τα βάλω όλα, να ξέρετε. Μπορεί να το κόψω εδώ και απλά να πω γεια σας, γι' αυτό ήταν. Αλλά ναι, δεν ξέρω αναλόγως πόσο μεγάλο θα βγει το βίντεο. Πού είναι τώρα εγώ αυτό που ήθελα? Τι ήθελα βασικά? Ήθελα να βάλω μηχανικά, ναι. Φτιάξω λίγο. Πανάκριβα. Πάνε τα κότ. Ναι, καλά. Προτιμώ να χαλάσω λεφτά. Σιγά μην κάτσω εγώ τώρα να ξεφραγιαστώ. Αυτό κι αν σ' αρέσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!